βρισκόμαστε στην Κραναία Ελασσόνος του νομού Λάρισσας, 1 χιλιόμετρο περίπου ανατολικά της Κραναίας, στη θέση Αηλιάς. Εδώ που βρισκόμαστε στη θέση Αηλιάς είναι η γραμμή άμυνας κατά τα γεγονότα της κατοχής των Γερμανών τα έτη 43-44. Είναι μαζί μας στην παρέα ο ανεψιός μου ο Κώστας, ο αδερφός μου ο Θανάσης ο Λυκοστράτης, ο κύριος Νίκος Δημουλάς, ο συνταξιούχος εκπαιδευτικός. Είναι τιμή μας που είναι σήμερα μαζί μας εδώ για να μας παρουσιάσει ως αυτόπτης μάρτης εκείνης της εποχής και παρατηρητής τα γεγονότα όπως τα είδε και τα έζησε και τα άκουσε και τα συζήτησε, κυρίως που τα είδε και τα έζησε. Λοιπόν, πώς ακριβώς συνέβησαν αυτά τα γεγονότα. Κύριε Νίκο, ως ένας άνθρωπος της εκπαίδευσης, μια και εγώ είμαι συνάδελφος, θέλω να σας πω ότι είστε παράδειγμα για μας τους νεότερους, διότι από εσάς και τις ενέργειές σας και την προσωπικότητά σας υπήρξατε για μας παράδειγμα, όχι μόνο για μένα αλλά και εκατοντάδων άλλων παιδιών από την Κρανιά που επιλέξαμε αυτό το επάγγελμα του εκπαιδευτικού, μας άρεσε και είμαστε περήφανοι γι' αυτό και μπορέσαμε και προσφέρουμε στην ελληνική εκπαίδευση, στα πράγματα της ελληνικής εκπαίδευσης, ό,τι μπορούσαμε περισσότερο. Γι' αυτό λοιπόν είναι τιμή μας που είστε σήμερα έτσι μαζί μας στην παρέα και θα θέλαμε, επειδή στην επικαιρότητα έρχεται και επανέρχεται αυτό το θέμα των γερμανικών αποζημιώσεων. Θα έχετε ακούσει κι εσείς, όπως όλοι μας, τελευταία, δηλώσεις που γίνονται απανωτές από διαφόρους πολιτικούς, από διαφόρους επιστήμονες και φορείς για τις γερμανικές αποζημιώσεις. 38 παράδειγμα είναι οι κάτοικοι του Λιστόμου Βιωτίας, με τον κύριο Σταμούλη, τον Μακαρίτη μάλιστα, πρώην νομάρχη Βιωτίας, ο οποίος ξεκίνησε τον αγώνα αυτό και τον συνεχίζει σήμερα η κόρη του, στα ευρωπαϊκά δικαστήρια για τις γερμανικές αυτές αποζημιώσεις. Κάτι παρόμοιο εκείνη την εποχή, από όσο οι ιστορικές πηγές μαρτυρούν, συνέβη και στην Κρανιά, δηλαδή είχαμε και εδώ θύματα στην αντίσταση κατά των Γερμανών, όπως είχαμε επίσης και κάψιμο σπιτιών, καταστροφή περιουσιών, και είναι πολύ σημαντικό μία μαρτυρία ενός αυτόπτη μάρτυρα και παρατηρητή εκείνης της εποχής να μείνει ως παρακαταθήκη για μας και την ιστορική μνήμη για τις επερχόμενες γενναίες, πώς ακριβώς συνέβησαν αυτά τα γεγονότα, για να γνωρίζουμε ακριβώς τα πράγματα από πρώτο, θα λέγαμε, χέρι, μια και είστε χρήσιμος και σήμερα είστε έτσι μαζί μας και είναι τιμή να ακούσουμε εσάς. Σας δίνω λοιπόν το λόγο να μας διηγηθείτε αυτά που ζήσατε και είδατε. Αγαπητέ Θωμά, αγαπητέ Θανάση, το Κωστάκι, θα μιλήσω σαν Κρανιώτης. Βέβαια, ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Είμαι ο γεροντότερος μετά τον πόλεμο το 40 δάσκαλος από την Κρανιά. Αποκαλούν λόγω ηλικίας Νέστορα. Προηγείται όμως στην υπηρεσία ο Απόστολος Φαχής, παλιότερος από μένα δάσκαλος, νεότερος κατά 2 χρόνια στην ηλικία. Σαν παιδιά τότε ζήσαμε την κατάρρευση του μετώπου του 40, 6 χρονών τότε εγώ, 4 εκείνος. Ζήσαμε τα χρόνια της κατοχής 41 και 42. Την άνοιξη του 42 ένας λόχος Ιταλών ήρθε και εγκαταστάθηκε στο χωριό. Η πρώτη ενέργειά του ήταν να πανικοβάλει τους άντρες που είχαν λάβει μέρος στον πόλεμο του 40, συγκεντρώνοντας το σχολείο, αφού τους μαστίγωσε, τους ζητούσε να παραδώσουν τα όπλα. Πολλοί δεν τα είχαν φέρει μαζί τους τα όπλα στην υποχώρηση, τα πέταξαν. Αυτούς που ήταν στην Αλβανία δηλαδή. Στην Αλβανία. Μάλιστα. Πολλοί που γύρισαν από το αλβανικό μέτωπο τα έφεραν μαζί τους. Όμως άρχιζε ένας καινούριος αγώνας κατά του κατακτητή και πολλοί δέχτηκαν να ταλαιπωρηθούν, να βασανιστούν, αλλά τα όπλα δεν τα παρέδωσαν. Έτσι μείναν ορισμένα όπλα στο χωριό, τα οποία χρειάστηκαν στους επόμενους αγώνες. Ο λόγος αυτός των Ιταλών έμεινε στο χωριό μέχρι τον Αύγουστο
του 42. Μάλιστα. Είχε μεσολαβήσει η πείνα, η φτώχεια, η ταλαιπωρία του λαού, γιατί λόγω του πολέμου έμεινε η γη ακαλλιέργητη και έλειψαν τα τρόφιμα όπως έλειψαν από όλη την Ελλάδα. Δεινοπάθησε ο λαός, αλλά δεν πέθανε από την πείνα. Άντεξε χάρη στην φιλαλληλία, χάρη στην φιλανθρωπία, στην αλληλοβοήθεια κλπ. Έτσι βρεθήκαμε την άνοιξη του 42, όλοι ζωντανοί εκτός από λίγα, πολύ ελάχιστα άτομα που πέθαναν είτε από αρρώστια είτε από έλλειψη τροφής, αλλά ελάχιστα. Έτσι λοιπόν ήρθαν οι Ιταλοί στο χωριό, επίταξαν το σχολείο που είχε κλείσει για να μένει δύναμη και ο διοικητής των Ιταλών εγκαταστάθηκε στο πατρικό μου σπίτι. Έδιωξε την οικογένεια από το σπίτι, το επίταξε, όσο διάστημα μείναν από τον Απρίλιο μέχρι και τον Αύγουστο, εμείς φιλοξενηθήκαμε σε ένα θείο. Με συγχωρείτε, ένας λόγος Ιταλών το λέει, τότε πόσους άντρες είχε δηλαδή? Δεν ξέρω, γιατί ήμουν ανήλικος τότε και δεν μπορούσα να εκτιμήσω τα πράγματα. Λοιπόν, στο διάστημα αυτό ζητούσαν από τους κατοίκους τρόφιμα, γάλα, κρέας, τυρί και σφάγια. Δεν μπορούσαν να κάνουν διαφορετικά οι κάτοικοι. Σε μία διαμαρτυρία, όταν τους συγκέντρωσαν στην πλατεία του χωριού, σε μία διαμαρτυρία διότι τους ζητούσαν να παραδώσουν το γάλα όλο το μήνα Μάιο για να το τυροκομίσουν για τις δυνάμεις κατοχής. Οι άνθρωποι το Μάιο θα εισόδευαν από την κτηνοτροφία, από εκεί και πέρα δεν είχαν, θα στέρευαν τα ζωντανά, αντέδρασαν. Έπιασαν λοιπόν 3 από το πλήθος και τους κρέμασαν από τις ακακίες του χωριού, στην πλατεία. Αυτή η ταλαιπωρία ήταν για εκφοβισμό, αλλά οι κάτοικοι δεν ενέδωσαν, παρέδωσαν 1-2 μέρες το γάλα και μετά απομάκρυναν τόσο μακριά τα σφάγια τους που δεν μπορούσαν οι Ιταλοί να τους επιβάλλουν να φέρουν το γάλα. Μεταξύ αυτών ήταν πάρα πολλοί κτηνοτρόφοι που κατευθύνθηκαν πολύ μακριά, άλλοι προς την άκρη και άλλοι προς την οξιά. Έτσι οι Ιταλοί δεν μπόρεσαν να το πάρουν το γάλα που ήθελαν. Μετά, κατά τον Αύγουστο μήνα, ζήτησαν να πάρουν τα αγελάδια του χωριού και να τους τα πληρώσουν. Δηλαδή, έχουμε ανάγκη από κρέας, θα μας φέρετε τα αγελάδια και θα σας τα πληρώσουμε. Οι κάτοικοι αντέδρασαν. Κάνουν μπλόκο γύρω από το χωριό και όσα βοηδοί βρήκαν μέσα στο χωριό, καμιά 70 ζώα, τα πήρανε λοιπόν και τα οδήγησαν στην Ελασσόνα που τα σφάξαν, αλλά δεν πληρώθηκαν ποτέ. Στη συνέχεια ζήτησαν την παραγωγή, την όψιμη του καλοκαιριού, το καλαμπόκι, να παραδώσουν το 10%. Οι κάτοικοι αντέδρασαν, το αποθήκευσαν στα βουνά και έτσι δεν δώσαν ούτε κόκο καλαμπόκι. Τον Αύγουστο έφυγε αυτή η δύναμη, απομακρύνθηκε και συμπτύχθηκε στην Ελασσόνα. Έργο της δύναμης αυτής των Ιταλών ήταν να ελέγχουν και να κρατούν ανοιχτό το δρόμο από Λάρισα έως Κοζάνη για την επικοινωνία και τη διέλευση των κατοχικών δυνάμεων. Όμως τέλος του 42 οι Ιταλοί συνθηκολόγησαν με τις δυνάμεις τις αντίθετες με τον άξονα και τότε η δύναμη των Ιταλών, 2 μοιραρχίες που ήλιχαν όλη τη Θεσσαλία και την επαρχία Ελασσόνους, άλλες παραδόθηκαν στους Γερμανούς που τους αντικατέστησαν, άλλοι συνθηκολόγησαν και πήγαν με το μέρος των ανταρτών όπως ήταν οι Ιταλοί της περιοχής Καρδίζης και Τρικάλων και άλλοι μείναν ουδέτεροι. Η φρουρά της Ελασσόνος όμως στην αρχή ήρθε σε συμφωνία με τους αντάρτες της περιοχής για να παραδοθούν στους αντάρτες. Κάπου όμως φοβήθηκαν, υποπτεύτηκαν ότι πιθανόν να τους εκτελέσουν και έτσι αθέτησαν τη συμφωνία που είχαν κάνει με αποτέλεσμα να τους εκτελέσουν οι Γερμανοί. Αντικαταστάθηκαν λοιπόν η φρουρά των περιοχών και της επαρχίας Ελασσόνους από δυνάμεις των SS. Από τότε λοιπόν άρχισε να είναι βραχνάς για τους Έλληνες η παρουσία των γερμανικών δυνάμεων.
Οι Ιταλοί όσο ήταν στην περιοχή εδώ είχαν διαπράξει 2 εγκλήματα. Σε μια μάχη που έγινε στο Δομήνικο, μετά τη μάχη εκδικήθηκαν το χωριό. Το έκαψαν και σκότωσαν 117 άτομα αδιακρίτους, από 11 χρονών παιδιά μέχρι 70 χρονών άντρες, γέρους. Και στη συνέχεια κάποια στιγμή επιτέθηκαν και στην Τζαριτσάνη, διότι είχαν την πληροφορία ότι οι αντάρτες φιλοξενούνται μέσα στην Τζαριτσάνη. Πυρεκύκλωσαν το χωριό. Οι αντάρτες βέβαια υπήρχαν μέσα στην Τζαριτσάνη, αλλά την ημέρα που το πυρεκύκλωσαν οι αντάρτες είχαν φύγει. Για αντίπεινα συγκέντρωσαν τους κατοίκους του χωριού 70 άτομα, ανάμεσά τους και 2 ιερείς της Τζαριτσάνης, τους οποίους εκτέλεσαν. Ήταν και αυτό ένα δεύτερο ολοκαύτωμα. Αυτό πανικόβαλε το χωριό και είχε λάβει μέτρα προφύλαξης. Από εκείνη τη στιγμή λοιπόν άρχισε στον τόπο εδώ να οργανώνεται το χωριό για να αυτοαμυνθεί, αλλά και να αρχίσει έναν αγώνα κατά των κατακτητών και κυρίως κατά των Γερμανών. Όλα αυτά και με λεπτομέρειες σε πολλά σημεία τα καταγράφει ο σεβαστός μου δάσκαλος, ο Ελευθέριος Λάλος, στα βιβλία που έχει εκδώσει Λαογραφία και Ιστορία της Κρανιάς. Εγώ σαν ταπεινός πολίτης και κάτοικος της Κρανιάς στα 80 μου χρόνια θα σας διηγηθώ όσα άκουσα και όσα είδα με τα μάτια μου. Παιδί τότε από 6 έως 9 χρονών. Βέβαια πολλά από αυτά τα έχω διαβάσει και στα βιβλία του σεβαστού μου δασκάλου, του Λάλου. Πολλά τα έχει παραλείψει. Δεν ξέρω γιατί ο αείμνηστος δάσκαλος τα έχει παραλείψει ή δεν τα εξέθεσε όπως ακριβώς συνέβηκαν. Θα προσπαθήσω λοιπόν να είμαι όσο μπορώ, από όσα έχω ακούσει και από όσα έχω βιώσει, να είμαι λεπτομερής στη διήγησή μου. Θα ζητήσω προκαταβολικά συγγνώμη αν κάπου κάνω παράληψη ή αν κάπου παραποιήσω άθελα κάποια γεγονότα. Εκείνο που έχει σημασία και Νίκο είναι τα πραγματικά γεγονότα. Ακριβώς. Αυτά ακριβώς που εσείς περισσότερο θα περιοριστώ σε αυτά που είδα στην ηλικία του 9 χρόνων και κυρίως σε αυτά που είδα την ημέρα που έγινε η πρώτη μάχη στην Κρανιά μεταξύ ανταρτών και Γερμανών στη θέση Πηγάδια, που παρακολουθούσα, παιδί τότε, και το τι αντίκρισα όταν μετά από 1 χρόνο έβαλαν φωτιά και κάψανε τα σπίτια στο χωριό και τα καταστήματα. Ως αντίπεινα. Τώρα βρισκόμαστε στη θέση που παρατάχθηκε η δύναμη των ανταρτών, ένας λόγος περίπου 150 ανδρών, η κυρία δύναμη στο σημείο που παρατάχθηκε και στο σημείο που ήταν ο υπεύθυνος της δύναμης αυτής, ο ανθιπολογαγός, ο Φατσέας. Η θέση που βρισκόμαστε λέγεται Τζιρνόκι, προφήτης Ηλίας Τζιρνόκι. Είναι μια κορυφογραμμή που αρχίζει από το βουνό εδώ και συνεχίζει μέχρι τα εισώματα πέρα που βλέπουμε και η Κούτρα στη συνέχεια. Εδώ σε αυτό το σημείο ο υπεύθυνος του λόχου παρέταξε την κύρια δύναμη με μέτωπο ανατολικά από όπου περίμενε την έλευση του εχθρού. Η θέση που βρισκόμαστε λέγεται προφήτης Ηλίας. Εδώ σώζεται ένα μέρος από το δάσος που υπήρχε πριν χτιστεί το χωριό. Υπολογίζω ότι η ηλικία αυτών των αιωνόβιων δέντρων πρέπει να είναι πάνω από 3 αιώνες. Σώζονται σήμερα βελανιδιές και πουρναριές, τις οποίες πιθανόν και να πήρε ο Κάμερμαν. Η υπόλοιπη περιοχή μέχρι την Κούτρα πέρα, μέχρι πίσω που θα πάμε, ήταν σχεδόν γυμνή, γιατί η μεγαλύτερη βλάστηση που υπήρχε μόλις και ανέβαινε από το έδαφος, και αυτά ήταν κοντοπρίναρα, έτσι τα λέμε, κοντά πουρνάρια. Έτσι είχε απέραντη θέα προς το μέρος που θα ερχόταν, πιθανόν να ερχόταν οι εχθρικές δυνάμεις,
και απέραντε ορατότητα προς όλες τις κατευθύνσεις. Δεν υπήρχαν έξω από τον περίβολο αυτόν, δεν υπήρχαν δέντρα. Αργότερα που φετεύτηκαν τα πεύκα, αναπτύχθηκε και η τοπική βλάστηση και βλέπουμε αυτή την εικόνα που βλέπουμε σήμερα. Όπως προαναφέραμε με το ολοκαύτωμα των κατοίκων του Δομενίκου και των κατοίκων της Τσαριτσάνης, όλη η περιοχή πάγωσε και ένας πανικός κατήχε τις ψυχές όλων των κατοίκων της περιφέρειας επαρχίας Ελασσόνος. Ζούσαμε όλοι σε ένα διαρκή φόβο και οι περισσότεροι τότε απομακρυνθήκαν και πήγαν όπου είχαν τα γεδοπρόβατά τους, όσοι είχαν γεδοπρόβατα. Στο χωριό μέναν λίγες οικογένειες, οι άλλοι βρίσκονταν εκτός χωριού για την ασφάλεια. Όταν αντικαταστάθηκε η φρουρά των Ιταλών στην Ελασσόνα, ήρθε η φρουρά των Γερμανών. Όμως από την αρχή του 1946, με την πρώτη εμφάνιση των ανταρτών, άρχισαν στην περιοχή και σε όλα τα χωριά να οργανώνονται οι άνθρωποι για αυτό που τους περίμενε στην περίοδο της κατοχής. Η διοίκηση του ΕΑΜ βρίσκονταν στο χωριό Μαυρέλη. Όλη την ευθύνη της οργάνωσης της αντίστασης κατά των Γερμανών στην περιοχή Θεσσαλίας, Δυτικής και Κεντρικής Μακεδονίας την είχε το ΕΑΜ, το οποίο αργότερα οργάνωσε και το ΕΛΑΣ, τον ένοπλο αγώνα. Στο χωριό οργανώθηκε το ΕΑΜ και όρισε ορισμένες επιτροπές που είχαν αρμοδιότητα, πρώτον για τον επισιτισμό των ένοπλων ανταρτών, δεύτερον για να δημιουργούν προσκόμματα και εμπόδια στον αμαξιτό δρόμο που οδηγούσε από την Ελασσόνα Κρεναία Δεσκάτη σε περίπτωση εκστρατείας εναντίον των Ελλήνων, των Γερμανών, εναντίον των ανταρτών. Μία ομάδα όμως που λέγονταν ομάδα ασφάλειας του χωριού, στην οποία υπεύθυνος, δεν ξέρω με τι βαθμό, διότι τότε ήμουν και μικρός, ήταν ο Κωνσταντίνος Λυκοστράτης, ένοπλος της ομάδας αυτής, και ευθύνη της ομάδας αυτής ήταν να εγκαταστήσουν ένα παρατηρητήριο εδώ στη θέση που βρισκόμαστε για να ελέγχουν την περιοχή πηγαδιών από όπου διέρχονταν ο αμαξιτός δρόμος, ο μοναδικός αμαξιτός δρόμος. Εκτός από το φυλάκιο αυτό, στο οποίο νύχτα και μέρα υπήρχαν άνθρωποι ένοπλοι που επιτηρούσαν και φύλαγαν, γιατί είχαν την υπευθυνότητα της ασφάλειας του χωριού, είχαν εγκαταστήσει ένα παρατηρητήριο στη Σοβλόπετρα για να ελέγχει την δυτική διάβαση, νοτιοδυτική διάβαση της Χούνης. Από εκεί υπήρχε μουλαρόδρομος και μπορούσαν να ανεβούν πεζοπόρα τμήματα των Γερμανών, και τη νύχτα, για να είναι πιο ασφαλής και να προλάβουν να ειδοποιήσουν τους κατοίκους να φύγουν, στη θέση Στέφανη Αλώνη στο στένομα στείνανε νέδρα για να παρακολουθούν το στενό διαπέρασμα που ακούγεται με το τοπονύμιο στένομα. Αυτή ήταν η αρμοδιότητα και το καθήκον αυτής της ομάδας, η οποία λέγονταν Ομάδα Άμυνας και Ασφάλειας του χωριού, με υπεύθυνο, όπως ανέφερα, τον Κώστα τον Λυκοστράτη. Όταν αντικαταστάθηκαν οι Ιταλοί από τους Γερμανούς, από δυνάμεις των SS, και ο φρούραρχος της δύναμης της Ελασσόνας ήταν Γερμανός αξιωματικός, άρχισε τις πρώτες εξόδους από την Ελασσόνα, η πρώτη στο λιβάδι, για αναγνώριση της περιοχής και για εκφοβισμό, ότι να, είμαστε εδώ οι δυνάμεις της κατοχής. Η δεύτερη εξόρμηση μετά το λιβάδι έγινε προς την περιοχή μας. Μία μικρή δύναμη Γερμανών με επικεφαλής τον ίδιο το φρούραρχο ήρθαν με τον αμαξιτό δρόμο Ελασσόνα Κρανιά και έφτασαν μέχρι στην κορυφή, στον κάμπο της
Βαλανίδας. Μέσα στο στενό πέρασμα που λέγεται Στένομα, έτυχε εκείνη την ημέρα να είναι 3 αντάρτες του χωριού μας, εδώ κάτοικοι, οι οποίοι ήταν υπεύθυνοι της ομάδας που έκανε επιτήρηση των εμποδίων που χτίζονταν κατά μήκος του στενόματος στο Στένομα μέσα, κυρίως από ξηρολιθιές, για να καθυστερήσουν σε περίπτωση φάλαγγας που θα ερχόταν, να καθυστερήσουν τη φάλαγγα, να προλάβουν κάτι και να φύγουν. Αφού εξετέλεσαν την αποστολή για την οποία είχαν πάει, ήταν 9 Οκτωβρίου το 1943, οι άνθρωποι έκατσαν σε κάποιο σημείο, άναψαν φωτιά για να πάρουν το γεύμα τους. Οι Ιταλοί που είχαν φτάσει μέχρι την κορυφή, μικρή δύναμη, όταν έφτασε στο στένομα αυτό, στη στενή αυτή διάβαση, φαίνεται ότι φοβήθηκαν να προχωρήσουν παραπάνω, γιατί ήταν μικρή η δύναμη και δεν ήξεραν αν είναι ενέδρα οι αντάρτες. Σταμάτησαν στην κορυφή του κάμπου, είδαν τον καπνό που έβγαινε και έβαλαν μια ρεπή στα τυφλά για εκφοβισμό. Οι 3 άνθρωποι αυτοί φύγαν πανικόβλητοι, ήρθαν στο χωριό, ειδοποίησαν τους υπεύθυνους εδώ του ΕΑΜ και η τοπική αυτή οργάνωση του ΕΑΜ τότε ζήτησε βοήθεια από την κεντρική διοίκηση που βρίσκονταν στη Δεσκάτη και από το λόχο των ανταρτών που βρίσκονταν στο χωριό Ελάτη, 150 περίπου ένοπλοι αντάρτες, με επικεφαλής έναν ανθυπολογαγό του 40, τον Φατσέα. Όλη τη νύχτα ο λόχος αυτός οδηπόρησε και ήρθε στο χωριό. Πρωί-πρωί οι υπεύθυνοι της οργάνωσης του ΕΑΜ μαζί με τον ανθυπολογαγό το Φατσέα, τον διοικητή του λόχου, και μαζί με εκείνη την τοπική ομάδα άμενας του χωριού έκαναν μία σύσκεψη να επιλέξουν τη θέση στην οποία θα αμυνθούν σε περίπτωση που θα ερχόταν οι Γερμανοί. Η τοπική οργάνωση, όπως πληροφορήθηκα αργότερα από μεγαλύτερους, η τοπική οργάνωση μαζί με τον ανθυπολογαγό Φατσέα αποφάσισαν να τοποθετήσουν την κύρια δύναμη από το Τζιρνόκι, από αυτή τη θέση που βρισκόμαστε, μέχρι τα Ισώματα πέρα, κατά μήκος αυτής της οροσεράς, σε όλο αυτό τον Αυχένα που είχε θέα προς τα πηγάδια, από όπου θα ερχόταν η φάλαγγα. Ένα μέρος της δύναμης του λόχου θα το δούμε σε μια άλλη τοποθεσία που το τοποθέτησαν. Αυτή ήταν η απόφαση. Διεφώνησε όμως η ομάδα της τοπικής άμυνας που γνώριζε καλά τα πράγματα και απαιτούσε η μάχη και η γραμμή άμυνας να είναι στο στένομα. Γιατί προσφέρονταν, γιατί είχαν τα μορσά, το ζυγό, να ελέγχουν και τον κάμπο της Ελασσόνος και τη δίωδο στο στένομα, και σε περίπτωση που θα δίδονταν η μάχη θα χτυπούσαν την δύναμη των Γερμανών στο στενότερο σημείο του περάσματος και η οποιαδήποτε μάχη θα ήταν υπέρ των ανταρτών και όχι υπέρ των Γερμανών. Αφού διεφώνησαν, διαχώρισαν τη θέση. Ο ανθυπολογός τοποθέτησε την κύρια δύναμη εδώ, ένα μέρος της δύναμης από την άλλη πλευρά που θα δούμε, και οι άλλοι, οι τοπικοί που ήταν στην ομάδα άμυνας, αφού διαφώνησαν, διασκορπίστηκαν σε διάφορα σημεία που θα σας υποδείξω στη συνέχεια. Ο Κώστας ο Λυκοστάτης, ο Ξύθυμος, πατριώτης κλπ, επειδή δεν εισακούστηκε όχι από εγωισμό, αλλά επειδή έβλεπε ότι δεν θα ήταν η σωστότερη θέση να δοθεί η μάχη από αυτή τη θέση, νευριασμένος είπε: εγώ θα πάω εκεί που σας υποδεικνύω να γίνει η μάχη. Έφυγε λοιπόν Πάνοπλος και ο πατέρας του, που ανησύχησε για την κίνησή του αυτή, τον ακολούθησε. Και έτσι βρέθηκαν στο σημείο που θα σας υποδείξω στη συνέχεια. Όπως προείπα, όταν βρισκόμασταν στο Τζιρνόκι, την κύρια δύναμη ο υπεύθυνος του λόχου την τοποθέτησε από το Τζιρνόκι μέχρι τα Ισώματα πέρα, πριν αρχίσει ο δρόμος για την Κούτρα. Ένα μέρος της δύναμης του λόχου το τοποθέτησε από τη θέση που βρισκόμαστε και λέγεται θέση Χουχουιάβες μέχρι την Αγία Τριάδα, που είναι το κημητήριο του χωριού. Σε αυτό το τόξο έβαλε ένα μέρος από τη δύναμή του. Ο λόγος
που τοποθέτησε έτσι τη δύναμη ήταν να χτυπήσει τον εχθρό σε περίπτωση που θα ερχόταν με αυτοκίνητα, με φάλαγγα, στον ανηφορικό δρόμο που περνάει μεταξύ Τζερνόκη και τη θέση που βρισκόμαστε. Στον ανηφορικό αυτόν δρόμο, τον παλιό δρόμο, από χαμηλά που αρχίζει να ανηφορίζει μέχρι που στο στενό που ανεβαίνει στο χωριό. Αυτό υπολόγιζε είναι το κατάλληλο σημείο για να χτυπήσει τη δύναμη που θα ερχόταν με αυτοκίνητα. Ταυτόχρονα όμως είχε πιάσει και τον πεζόδρομο που ανέβαινε στον προφήτη Ηλία για τυχόν πεζοπόρα τμήματα. Η εκτίμησή του για να χτυπήσει σε αυτό το σημείο τη γερμανική δύναμη δεν ήταν ορθή. Γι' αυτό και διεφώνησε η ομάδα περιφρούρησης του χωριού και διαχώρισε τη θέση της. Το βουνό που βλέπουμε πίσω μας λέγεται Σοβλόπετρα. Σε αυτό το σημείο η τοπική ομάδα περιφρούρησης σε όλη τη διάρκεια του αντιστασιακού αγώνα είχε τοποθετήσει ένα φυλάκιο παρατηρητήριο για να ελέγχει τη χούνη που αρχίζει από πίσω από το βουνό και φτάνει μέχρι τον κάμπο της Βαλανίδας. Μια δίωδος που τότε υπήρχε μουλαρόδρομος, δεν υπήρχε δρόμος. Αργότερα κατασκευάστηκε ο δρόμος που οδηγεί Ελασσόνα, Δεσκάτη, Γρεβενά. Ο Αυχένας που είναι ανατολικά από τη Σοβλόπετρα λέγεται Σέλωμα. Το τοπονύμιο σημαίνει ότι ενώνει τη Σοβλόπετρα με την οροσειρά που λέγεται Όρνια, Καστρί, Μουρσιά. Η οροσειρά που συνεχίζει μετά το Σέλωμα αρχίζει από τα Όρνια, καταλήγει στο Καστρί και από εκεί στα Μουρσιά και στο Στένομα κάτω. Απέναντί μας ακριβώς, πιο ψηλά από τον Αυχένα που λέγεται Σέλωμα, είναι ένα δέντρο, μνημείο και αυτό. Πάνω από το δέντρο, αυτό που ήταν η ιδιοκτησία, το χωράφι Καραμπάλιο και εξακολουθεί να λέγεται το δέντρο του Καραμπάλιο, είναι μια αιωνόμοια βελανιδιά, είναι ένα σημείο από άσπρο χώμα. Εκεί ήταν τοποθετημένος ο όλμος, ο μοναδικός όλμος του λόχου των ανταρτών. Βρισκόμαστε στη θέση Στρόγγυλο. Είναι ένα σημείο που πρέπει να το αναφέρομαι. Πίσω μας ακριβώς είναι ένα αντιλιοστάσιο που έφερνε νερό από το μάτι του Κεφαλοβρύσου με άντληση τριπλή. Η περιοχή αυτή που είναι το αντιλιοστάσιο τότε ήταν με χαμηλή βλάστηση κυρίως από πουρνάρια. Σήμερα βέβαια βλέπουμε αυτό το δάσος που υπάρχει πάλι από πουρνάρια. Η περιοχή αυτή λέγεται Τζακνιά ή του Κόρακα τα Αμπέλια. Σε αυτό το σημείο μερικοί άντρες από τους διαφωνούντες ως προς τη διάταξη των δυνάμεων για τη μάχη αποσχίστηκαν και πήραν θέση σε αυτή την περιοχή για να είναι πιο κοντά στη διέλευση των Γερμανών. Όπως φαίνεται στην εικόνα που τραβάει το πλάνο που θα δείτε, κάτω από τη θέση Κουκουιάβης κατηφορίζοντας, στα ριζά ακριβώς, υπάρχει ένας βοσκότοπος περιφραγμένος με ξηρολιθιά που λέγεται ο κήπος του Γραμμένου, του Ευάγγελου Γραμμένου. Μία ομάδα ολίγων ατόμων από την ομάδα της τοπικής περιφρούρησης της άμυνας από ντόπιους ένοπλους αντάρτες έπιασε θέση εκεί γιατί διεφώνησε με το υπεύθυνο του λόχου. Ένας λοιπόν από την ομάδα που ήταν στον κήπο του Γραμμένου, ένθυρμος πατριώτης, αγωνιστής, ένοπλος, έφυγε και ήρθε εδώ ακριβώς στην περιοχή που βρισκόμαστε μέσα σε αυτόν τον χώρο που είναι οι αμυγδαλές. Οχυρώθηκε πίσω από μια γκουρτσά, από τον κορμό μιας γκουρτσάς και έβαλε στον μοτοσυκλητιστή που προηγούνταν και στον
υπεύθυνο των Γερμανών, της φάλαγγας των Γερμανών, το φρούραρχο που ανέβαινε με την κούρσα. Τα 3 άτομα μόλις άρχισε να τους βάζει, πήδησαν κάτω από τα οχήματα και σούρνοντας με την κοιλιά κάτω στα κοντοπρίναρα έκαναν οπισθοχώρηση για να συναντήσουν την κύρια δύναμη που ανέβαινε. Αυτός λοιπόν ο εθερμός πατριώτης εξελίφθη ως Γερμανός και άρχισε να βάλεται από τους αντάρτες που ήταν στην Τζαγνιά και από τους άλλους που βρίσκονταν στο Τζουρνόκι, με αποτέλεσμα να τον σκοτώσουν φίλοι απειρά. Δεν αναφέρεται το όνομά του, δεν ξέρω γιατί, δυστυχώς δεν γνωρίζουμε ποιος ήταν αυτός ο ηρωικός αγωνιστής. Βρισκόμαστε λοιπόν στη θέση που λέγεται του Στέφανο το Αλόνι. Πίσω μας είναι η τελευταία στροφή ανεβαίνοντας το στενό πέρασμα μεταξύ Κούτρας και Μουρσών. Μουρσά λέγονται τα βουνά που είναι στην δεξιά πλευρά, αριστερά είναι Κούτρα. Η στροφή αυτή εδώ που είναι κάτω από το Στέφανο του Αλόνι ήταν πρόταση του Κώστα του Λυκοστράτη στη σύσκεψη που έγινε να είναι το σημείο που έπρεπε να χτυπηθούν οι Γερμανοί που θα τολμούσαν να ανέβουν προς το χωριό. Οι λόγοι που πρόβαλε ως δικαιολογία για να γίνει η μάχη εδώ ήταν 2. Πρώτον, το στένωμα προσφέρονταν για εγκλωβισμό της γερμανικής φάλαγγας. Δεύτερον, θα μπορούσαν πιάνοντας την οροσερά Ζυγό Μουρσά να ελέγχουν πιθανόν νέες δυνάμεις που θα ερχόταν για ενίσχυση. Δεύτερον, θα ελέγχαν τα πεζοπόρα τμήματα που θα τολμούσαν να ανεβούν το μολαρόδρομο που περνάει από τα Μουρσά και ανέβαινε στο χωριό. Και τρίτον, θα μπορούσαν να ελέγχουν όλο το στενό πέρασμα στο στένομα. Αλλά είχε και ένα άλλο πλεονέκτημα. Σε περίπτωση αποτυχίας είχαν τη δυνατότητα να διαφύγουν το ρέμα που περνάει δίπλα από τα πηγάδια και βγαίνει στο σέλωμα, ή να φύγουν στα βουνά επάνω στην οροσερά Καστρί Όρινια, ή να πάρουν το ρέμα αυτό που είναι απέναντί μας και να φύγουν πίσω προς τη Χράπα. Είχαν τρόπο διαφυγής. Εκεί δεν εισακούστηκε η γνώμη του Κώστα του Λυκοστράτη και η τοπική αυτή ομάδα, η ένοπλη, αποσχίστηκε από την κύρια δύναμη των 150 ανδρών που διοικούσε ο Φατσέας και διασκορπίστηκαν στις θέσεις που προανέφερα. Ο Κώστας, οξύθυμος αλλά και πατριώτης, είπε, αφού δεν με ακούτε, εγώ θα πάω εκεί που σας υπέδειξα να χτυπήσω τους Γερμανούς. Η πρώτη, η οροσερά που βλέπετε πίσω μας, αρχίζει από το υψηλότερο σημείο που λέγεται Όρνια, συνεχίζει πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη κορυφή. Η πέμπτη κορυφή λέγεται Καστρί. Ανάμεσα στην τέταρτη και στην πέμπτη κορυφή δημιουργείται ένας αυχένας. Στον αυχένα που υπάρχει ανάμεσα στις δύο κορυφές, από την πίσω μεριά υπάρχει ένα σπήλιο που λέγεται Γούβα Τρύπα. Όταν στις 9 του μηνός ειδοποιηθήκαμε να λάβουμε μέτρα προφύλαξης, 4 οικογένειες, μεταξύ αυτών και η οικογένεια η δικιά μου, φύγαμε από το χωριό παίρνοντας ό,τι ήταν δυνατό να πάρουμε, ένα καρβέλι ψωμί και κλινοσκυπάσματα, και φύγαμε γενικόπαιδα και διανυκτερεύσαμε μέσα στο σπήλιο με την σκέψη ότι αν έρθουν πεζοπόρα τμήματα να έχουμε την ευχέρεια να φύγουμε σε άλλα υψώματα πιο μακριά. Όλη τη νύχτα φοβισμένοι, πανικόβλητοι, φυλάγαμε τσίλες μήπως δούμε πεζοπόρα τμήματα. Την επομένη μέρα το πρωί αρχίσαμε, βγήκαμε από τη σπηλιά, επειδή ήμασταν μακριά από τον αμαξιτό δρόμο που πιθανόν θα ερχόταν οι Γερμανοί. Πιάσαμε λοιπόν πίσω από μικρά κέντρα και παρακολουθούσαμε το στένωμα, γιατί από εκεί θα ανέβαινε ο εχθρός. Γύρω στις 11 περίπου η ώρα, ρολόγι δεν είχαμε,
φάνηκαν τα πρώτα οχήματα να μπαίνουν μέσα στο στενό πέρασμα που λέγεται στένομα. Άρχιζαν όμως να ανεβούν γιατί βρίσκαν εμπόδια. Κατέβηναν άντρες, πετούσαν τις πέτρες, προχωρούσαν και έφτασαν να ανεβούν εκεί που χτυπήθηκαν τα οχήματα γύρω στις 1-1.30 η ώρα. Τότε άρχισε η μάχη, στο σημείο που θα σας υποδείξω αργότερα. Εγώ είμαι αναυτόπτης μάρτης, το είδα με τα μάτια μου. Σε ευθεία γραμμή δεν είναι πάνω από 1 χιλιόμετρο η απόσταση, σε ευθεία γραμμή. Λοιπόν, παρακολούθησα τη μάχη από την ώρα που πρόβαλαν μέσα στο στένομα τα αυτοκίνητα μέχρι που έπεισε το σκοτάδι και πήραν φωτιά τα αυτοκίνητα. Η θέση ακριβώς που βρισκόμαστε είναι το σημείο που χτυπήθηκε η κύρια φάλαγγα των Γερμανών, που αποτελούνταν από 4 αυτοκίνητα με όλη τη δύναμη των Γερμανών. Ο δρόμος στο σημείο που βρισκόμαστε ήταν 1,5 μέτρο χαμηλότερα. Δίπλα από το δρόμο υπήρχε τουβάρι που ήταν 1,5 μέτρο πάνω από το σημείο. Άρα η υψομετρική διαφορά από το σημείο που βάλαν οι Γερμανοί με τα όπλα κάτω από τα αυτοκίνητα μέχρι εκεί που ήταν ο πατέρας και ο γιος Λυκοστράτη ήταν 3 μέτρα διαφορά. Συνεπώς δεν μπορούσαν να τους χτυπήσουν με τίποτα. Γι' αυτό είχαν πλήρη κάλυψη και το αποτέλεσμα που έφεραν με τη ρήψη των χειρμοβίδων. Όταν καθυλώθηκαν τα αυτοκίνητα εδώ και η κύρια δύναμη, οι αντάρτες που ήταν στα γύρω υψώματα άρχισαν και αυτοί να κατεβαίνουν προς τα κάτω και να πλησιάζουν και να είναι μέσα σε ακτίνα βολής τα αυτοκίνητα. Η μάχη αυτή κράτησε από την ώρα που άρχισε το μεσημέρι και τελείωσε με τη δύση το ήλιο, όταν έπεισε πια αρχίσαν να σκιάζει η περιοχή και να σκοτεινάζει. Ο υπεύθυνος του λόχου έδωσε εντολή σύμπτυξης και υποχώρησης του λόχου. Όλη τη νύχτα όσοι είχαν γλιτώσει οι Γερμανοί, είτε ήταν τραυματισμένοι είτε σόι, βρήκαν την ευκαιρία να φύγουν. Έτσι διασώθηκαν. Το χωριό την επομένη της μάχης, δηλαδή στις 10 του μηνός το πρωί, κατέβηκαν κάτω οι αντάρτες και οι περίεργοι για να δουν το αποτέλεσμα της μάχης. Τους 6 νεκρούς που βρήκαν τους έθαψαν σε κοινό τάφο. Αυτό βέβαια εκτιμήθηκε από τους Γερμανούς, ο σεβασμός προς τους νεκρούς. Την επομένη ο φρούραρχος, για να δικαιολογήσει αυτήν την ενέργεια που την έκανε με δική του πρωτοβουλία χωρίς διαταγή ανωτέρου, για να δικαιολογήσει την κατάσταση, βρισκόμενος μέσα στην Ελασσόνα, συνέλαβε μια ομάδα από εξέχουσες προσωπικότητες Ελασσονιτών, τους κράτησε ομήρους και έδωσε εντολή στις γυναίκες τους να έρθουν να φέρουν τα πτώματα των Γερμανών νεκρών. Οι γυναίκες αυτές πήραν ένα κάρο, έφτασαν στις 11 του μηνός εδώ, με την άδεια των ανταρτών ξέθαψαν τους νεκρούς και την επομένη μέρα στις 12 το πρωί τους έβαλαν στο κάρο και ξεκίνησαν για την Ελασσόνα. Επειδή όμως αργοπόρησαν μια ολόκληρη μέρα, ο φρούραρχος διέταξε μια δύναμη Γερμανών, μια φάλαγγα, να ανεβεί να δει τι γίνεται, γιατί δεν έρχονται οι νεκροί Γερμανοί. Εδώ πιο κάτω στα 500 μέτρα συναντήσανε τις γυναίκες που πήγαιναν προς την Ελασσόνα με το κάρο, τις σταματήσαν, πήραν τους νεκρούς, τους επιβιβάσαν σε δικό τους αυτοκίνητο, τους πήραν και φύγαν και οι γυναίκες φύγαν ελεύθερες για την Ελασσόνα. Φτάνοντας στην Ελασσόνα απελευθέρωσε και τους άντρες. Έτσι τελείωσε η πρώτη μάχη που έγινε στη θέση αυτή. Μερικοί που ασχολήθηκαν, όπως αναφέρεται και στο βιβλίο του σεβαστού μου αείμνηστου δασκάλου Λάλου, πάρα πολλά στοιχεία θα βρείτε ωφέλιμα εκεί και πρέπει να τα αξιοποιήσετε. Υπάρχουν και κάποιες άλλες μαρτυρίες, αλλά υπάρχει μια σύγχυση. Κάπου το αναφέρει και ο κύριος Λάλος ότι η μάχη έγινε στη Γραμμένη Πέτρα. Η Γραμμένη Πέτρα είναι στη Χούνη από πίσω. Δεν έγινε εκεί η μάχη. Έγινε ακριβώς εδώ στο Καραλί των Κήπου. Στο στέργιο του Καραλί των Κήπου.
Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής, κύριε Νίκο. Έγινε η μάχη στις 10 του μηνός. 12 πήγαν οι νεκροί κάτω. Σίγουρα οι Γερμανοί ήταν έξαλλοι. Ναι. Με την κατάσταση. Είχαν χάσει Ναι. στρατιώτες. Ναι, ναι. Είχαν πολλούς τραυματίες. Έπαθαν μια πανολιθρία. Ναι. Γιατί πιστεύετε εσείς, και εγώ έχω την απορία, γιατί δεν προχώρησαν σε αντίπεινα όπως έκαναν σε όλες τις περιπτώσεις, Σύμφωνα. αμέσως μετά από 5 μέρες, μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες? Ναι. Σωστή. Σωστή η ερώτηση. Για πέστε μου. Σωστή η ερώτηση. Θέλω να πιστεύω, με τη φτωχή μου γνώμη, επειδή ενήργησε αυτοβούλος χωρίς διαταγή ανωτέρου αξιωματικού ο φρούραρχος, έπρεπε να ερευνηθούν τα πράγματα πώς και γιατί έγινε αυτή η αποτυχία. Γιατί έγινε το εγχείρημα αυτό να ανεβεί με μικρή δύναμη προς την Κρανιά, να ελέγξει την περιοχή, και γιατί απότυχε στην αποστολή του αυτή. Ώσπου να ερευνηθούν και να κατολογιστούν ευθύνες, πέρασε χρόνος. Δεν πέρασε όμως πολύς χρόνος. 6 μήνες αργότερα έγινε επιδρομή στην Κρανιά. Η μάχη δόθηκε στο Στρόγγυλο. Ήταν πλήρη αποτυχία των ανταρτών, γιατί οι δύναμεις αποτελούνταν κυρίως από επολίτης άπειρος στη μάχη, τους οποίους είχαν παρατάξει κάτω από το Τζιρνόκι, στην πλαγιά, που δεν είχαν τρόπο διαφυγής. Όσοι γλίτωσαν ήταν θαύμα. Μερικοί που ήταν στο κουνάκα των κήπων, στον Τουβάρι οχυρωμένοι, όταν τους έβαλε το μυδράλιο από εδώ, από το Στρόγγυλο, οι άνθρωποι πήγαν στην ανηφόρα που ήταν γυμνό το έδαφος να φύγουν. Δεν τα κατάφεραν και τους θέρισε εκεί σε αυτό το σημείο, και οι νεκροί αυτοί οι επονίτες θαύτηκαν στον προφήτη Ηλία. Ήταν η δεύτερη επιδρομή των Γερμανών στο χωριό. Σκοπός τους ήταν να εκδικηθούν το χωριό. Αυτή τη φορά όμως δεν το εκδικήθηκαν. Ανέβηκαν μέχρι το χωριό, διανυκτερεύσαν στο χωριό και την άλλη μέρα φύγαν. 6 μήνες αργότερα, Φεβρουάριο του 1944, ανέβηκαν μια ισχυρή φάλαγγα που κατέβηκε από τη Δεσκάτη προς τα κάτω, όχι από κάτω προς το πάνω, από τη Δεσκάτη προς τα κάτω, διανυκτέρευσε το βράδυ στο χωριό και την άλλη μέρα το πρωί έκαψε 70 περίπου σπίτια. 18 το πρωί. Λοιπόν, 18 Φεβρουαρίου. 18 Φεβρουαρίου έκαψε 70 περίπου σπίτια μαζί με την εκκλησία του χωριού, έκαψε τις κυψέλες του πατέρα Φίλιππα Λυκοστράτη και του γιού του το Κώστα του Λυκοστράτη. Λένε ότι κάποιος υπέδειξε τα σπίτια που πρέπει να καούν. Αυτό όμως δεν εξακριβώθηκε, ούτε μπορώ να έχω άποψη εγώ. Το άκουσα, αλλά δεν μπορώ να έχω μαρτυρίες. Εσείς, Εγώ όλη αυτή την ιστορία την έζησα, τη μεν μάχη την παρακολούθησα από, όπως προείπα, από εκεί με τα ίδια μου τα μάτια. Αργότερα έμαθα ποιοι ήταν αυτοί οι δυο συντελεστές, ότι ήταν ο Φίλιππος μαζί με το γιο του τον Κώστα, και τους ανήκει πραγματικά η επιτυχία της μάχης, και αργότερα έμαθα όλα όσα επακολούθησαν μετά από τη μάχη. Όταν όμως την τρίτη φορά κατέβηκαν από τη Δεσκάτη και κάψαν το χωριό, οι οικογένειες λείπαν από μέσα το χωριό. Στο βορεινό τμήμα προς την Αγία Τριάδα ήταν 2 γέροι που είχαν μείνει. Οι οικογένειες άλλες δεν υπήρχαν. Η μία ήταν η Γριά η Λιάπινα, η οποία ήταν άρρωστη στο κρεβάτι, σε ένα χαμόσπιτο, με αμπαρωμένη την πόρτα. Οι Γερμανοί χτύπησαν επειδή έβλεπαν και καπνίζει η καμινάδα, αλλά δεν ακούστηκε ανταπόκριση και νόμισαν ότι δεν θέλει να τους ανοίξει. Όμως η Γριά ήταν και άρρωστη και κουφή και δεν άνοιξε. Με μια κλωτσά ενός Γερμανού στρατιώτη, όπως αφηγούνται οι παλαιότεροι, άνοιξε η πόρτα και όπως ήταν η Γριά στο στρώμα την πυροβολήσαν και τη σκοτώσαν. Ήταν και το μοναδικό θύμα του άμαχου πληθυσμού. Το γέρο που βρήκαν, έναν μπατσίλα γέρο, δεν το πείραξαν καθόλου, ούτε του μίλησαν καθόλου. Αυτή η δύναμη που κατέβηνε από την Αγία Τριάδα προς τα κάτω σκότωσε τη Γριά και έκαψε 3 σπίτια στον τομέα αυτόν. Μία εβδομάδα αργότερα
αφού είχαμε φύγει όλες οι οικογένειες στο χωριό, ελάχιστες είχαν μείνει στο χωριό, ήρθαμε με τον πατέρα μου να δούμε ένα βράδυ τι μπορούμε να πάρουμε από το σπίτι μας. Επειδή όμως υπήρχε ο φόβος μήπως είναι Γερμανοί μέσα στο χωριό, σταματήσαμε στην Αγία Τριάδα, κρύφτηκε ο πατέρας μου και με έστειλε εμένα που είμαι 9 χρονών να δω αν είναι Γερμανοί μέσα στο χωριό και να δω και το σπίτι μας. Όταν έφτασα στο σπίτι μόλις είχε νυχτώσει, δηλαδή σκοτίνιαζε. Είδα ένα σωρό από καΐδια, από ένα τεράστιο σπίτι, 2 κτίσματα γύρω στα 300 τετραγωνικά. Είχε σωθεί μοναχά ο φούρνος και ο γάτος μας, ο οποίος νιαούριζε πάνω στο φούρνο. Πήγα, ειδοποίησα τον πατέρα, ήρθε και αυτός, τον έπιασα κλάματα και το μόνο που έκανε, έβγαλε από τον ώμο του τον τορβά που είχε μαζί του, έβαλε το γάτο μέσα στο τορβά και τον πήραμε για να πάμε πίσω στα Μαντρέα. Η εικόνα που αντίκρισα ήταν θλιβερή. Για όλες αυτές τις καταστροφές, για όλα αυτά τα δεινοπαθήματα, για όλες αυτές τις ταλαιπωρίες του λαού, δεν δικαιώθηκε κανείς. Η καημένη η γριά, Θεός χωρές την Ηλιάπηνα που τη σκοτώσαν, οι κατεώντες πήρανε ένα κηρύ ο καθένας. Τόσο ήταν η αξία της αποζημίωσης. Πόση αξία έχει ένα κηρύ, τόση ήταν η αποζημίωση που τους δώσαν. Οι υλικές ζημιές και τα δεινοπαθήματα, τα ψυχικά δεινοπαθήματα δεν πληρώθηκαν ποτέ. Και αυτό είναι ασυγχώρητο. Αυτός που χάνει τον πόλεμο, αυτός που χάνει στο παιχνίδι πρέπει να πληρώνει τα σπασμένα. Αυτή είναι η δικαιοσύνη. Ευχαριστώ. Να σε καλά, κύριε Νίκο. Να σε καλά.